Το δεύτερο ποδηλατοδρόμιο της χώρας μετά το εθνικό του ΆΚΑ στην Αθήνα, το οποίο άρχισε να κατασκευάζεται το 2003, όχι απλά δεν λειτουργήσε ποτέ, αλλά σήμερα παρουσιάζει αυτή την εικόνα. Η άφιξη του Ολλανδού αρχιτέκτονα Σάντερ Ντούμα, μέλους της ομάδας αρχιτεκτόνων που συνέταξαν τη μελέτη κατασκευής του Ολυμπιακών Προδιαγραφών Ποδηλατοδρομίου Χανίων στο πλαίσιο του Αθήνα 2004, γεννά ελπίδες για αποκατάσταση και λειτουργία του. Δεν είναι τόσο δύσκολο να το φτιαχτεί. Κατά τη γνώμη του, απαιτεί για λόγους προϋπολογισμού, απαιτεί τη συνεργασία και τοπικού κατασκευαστή για να μην το κόστος να μειωθεί και θα έρθει μετά το συνεργείο του να βάλει το τελικό υλικό που είναι ένα εκατοστό ειδικό υλικό. Ο Ολλανδός τεχνικός που είχε επισκεφθεί ξανά το ποδηλατοδρόμιο Χανίων το 2012, σήμερα μετά την αυτοψία που πραγματοποίησε, εκτίμησε πως το κόστος για την ολοκλήρωση και απόδοση του έργου δεν είναι υπέρογκο. Έδειξε ότι είναι και γνώσεις τεχνικά σε όλα τα θέματα. Ξέρει πολύ καλά κάθε μέτρο, κάθε πτυχή, κάθε πόντο μπορώ να πω στο ποδηλατοδρόμιο μας. Σαφώς και υπάρχει δυσκολία να φτιαχτεί, σαφώς και είναι το κοστολόγιο περίπλοκο. Αλλά μην βιαζόμαστε να βγάζουμε συμπεράσματα. Πρόθεση της Δημοτικής Αρχής είναι να λειτουργήσει η εγκατάσταση. Είναι κρίμα που υπάρχει μια τέτοια εγκατάσταση μισοτελειωμένη και δεν έχει ολοκληρωθεί. Έγιναν δύο απόπειρες από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και δεν κατάφεραν να το ολοκληρώσει. Εμείς προσπαθούμε τώρα με τον ειδικό που φέραμε από την Ολλανδία να το ολοκληρώσουμε. Το ποδηλατοδρόμιο Χανίων στην προνομιακή περιοχή των Καθιανών Ακροτηρίου κοντά στο αεροδρόμιο και ταυτόχρονα κοντά στην πόλη ρημάζει εδώ και χρόνια και την ίδια στιγμή αθλητές του ποδηλατικού συλλόγου Talos Anek Lines με σπουδαίες διακρίσεις όπως του Κώστα Λιβανού με 2 πανευρωπαϊκά και 2 χρυσά στο παγκόσμιο προπονούνται στο άθλιο οδικό δίκτυο του νομού. Πάμε μόνο στην παλιά Εθνική Οδό, ο οποίος δυστυχώς τον ξέρετε εσείς καλύτερα από μένα τους δρόμους στη ζημιά και βγήκε αυτό το παιδί πρώτο στον κόσμο. Παλέψαμε με Κινέζους, Αμερικάνους, Γερμανούς, Ιταλούς. Είναι πολύ καλό για όλη την Κρήτη, για όλη την Ελλάδα, διότι υπάρχει μόνο ένα ποδηλατοδρόμιο, το Εθνικό Ποδηλατοδρόμιο Αθηνών στο ΆΚΑ, και γι' αυτό πιέζαμε να γίνει όσο μπορούμε το συντομότερο. Και κατά σύμπτωση τώρα βγάλαμε 2 αθλητές παγκόσμιους. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στην ποδηλασία. Ο Ολλανδός αρχιτέκτονας θα μελετήσει συγκεκριμένες προτάσεις πριν υποβάλει την τελική στη Δημοτική Αρχή των Χανίων, που συντονισμένα επιχειρεί να δρομολογήσει την αποκατάσταση και λειτουργία του ποδηλατοδρομίου.